Έχεις φυσικό κατάστημα ή τοπική επιχείρηση? Τότε το Google My Business είναι απαραίτητο για σένα. Όταν κάποιος αναζητήσει κομμωτήριο Νέα Σμύρνη, δεν ψάχνει άρθρα. Θέλει αποτελέσματα κοντά του. Και εκεί μπαίνεις εσύ. Τι πρέπει να κάνεις? 1. Δημιούργησε ή επικύρωσε το Google My Business προφίλ σου. 2. Συμπλήρωσε σωστά τα στοιχεία σου. Ώρες, τηλέφωνο, website και φωτογραφίες. 3. Ζήτησε από πελάτες να αφήνουν reviews. Τα θετικά σχόλια ανεβάζουν την κατάταξή σου. 4. Απάντησε στα σχόλια. Δείχνει επαγγελματισμό και βελτιώνει το engagement. 5. Κάνε τακτικές ενημερώσεις. Ανακοινώσεις, προσφορές νέα, ακριβώς όπως και στα social. Το Google My Business είναι ο πιο απλός και δωρεάν τρόπος να προσελκύσεις πελάτες που σε ψάχνουν. Είμαστε εδώ να σε βοηθήσουμε να το στήσεις σωστά και να το αξιοποιήσεις στο έπακρο.